Καλά Χριστούγεννα! Καλά Χριστούγεννα. Ένα μίνι ένθετο, βασικά ζορίζομαι, δεν ξέρω πού να κοιτάξω, μιλάω σε μία άλλη κάμερα. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστώ από καρδιάς για όλες τις ευχές για την ονομαστική μου γιορτή που μου στείλατε και στα comments και στα social. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες. Προλογίζω το βιντεάκι που θα ακολουθήσει, το οποίο ήταν να βγει σαν το vlog μας 24, αλλά κουράστηκα πολύ. Κουράστηκα αρκετά και έπρεπε να πάρω κανένα 2 ανάσες. Οπότε σας μιλάω τώρα ανήμερα των Χριστουγέννων, 25 Δεκεμβρίου, χρόνια πολλά. Κάνω τον πρόλογο, κάνω το άνοιγμα στο βιντεάκι που θα ακολουθήσει. Σας στέλνω όλες μου τις ευχές και ακολουθεί η πενταλογία, το top 5 των αγαπημένων μου χριστουγεννιάτικων ταινιών. Των top αγαπημένων μου, των δικών μου αγαπημένων, και είναι διασκεδαστικό, λέω και τις παλαβομάρες μου. Φιλιά πολλά, καλή ξεκούραση σε όλους. Ελπίζω το βιντεάκι αυτό να σας βρίσκει αραχτούς στον καναπέ σας, να είναι όλοι οι δικοί σας οι άνθρωποι καλά, να περνάτε όμορφα και όλο το 12ήμερο των Χριστουγέννων να είναι η μία μέρα πιο όμορφη από την άλλη. Και έτσι να πάει και όλη η χρονιά και όλες οι χρονιές της ζωής σας, έτσι. Fingers crossed, ο ένας με τον άλλον να μεταδώσουμε αυτή την χρυσόσκονη και να μας πηγαίνει γούρι. Λοιπόν, αυτά σας αφήνω τώρα από εδώ και πάμε για το βιντεάκι μας. Χρόνια πολλά! Αν είστε καινούργοι, εγώ είμαι η Χριστίνα. Το κλίμα εδώ είναι παρεΐστικο, γιατί είμαστε φιλαράκια περισσότερο μεταξύ μας όσοι εδώ πέρα συνομιλούμε και πιάνουμε πηγαδάκια. Κάτω στα comments, είναι παρεΐστικο. Αν θέλετε κι εσείς να μπείτε στην παρέα μας, καλώς ορίσατε. Και σήμερα μιλάμε για τις αγαπημένες, δικές μου αγαπημένες χριστουγεννιάτικες ταινίες. Εδώ, τι λέει εδώ πέρα, το Φιόγκος, ο Τζιτζιφιόγκος, Φαδίεση ο Φιόγκος και ο Ρούχλας είναι Λά. Πίσω δεν ξέρω αν ακούγεται ο Ματθαίος. Δεν θέλει. Δεν ακούγεται, αλλά θα σας μεταφέρω εγώ τα λεγόμενά του. Θέλουμε και ένα δεύτερο μικρόφωνο ιδανικά, αλλά για την ώρα είμαστε εδώ με το δικό μου και είναι το πρώτο επίσημο βιντεάκι στατικό που είμαστε με μικρόφωνο. Ναι. Τι μάρκα είναι αυτό το μικρόφωνο? Το λέει εδώ. Μαόνο. Με το Μαόνο εδώ πέρα, εδώ το φίλο μου το Μαόνο. Πάμε κατευθείαν για τις δικές μου αγαπημένες χριστουγεννιάτικες ταινίες. Λοιπόν, πάμε τώρα για τις αγαπημένες μου χριστουγεννιάτικες, τις οποίες θα τις αναφέρω και όπως μου σκάνε και λίγο με χρονολογική εμφάνιση. Είμαστε 90's και έπειτα. Δεν πιάνω τις πολύ vintage γιατί δεν τις έχω μελετήσει πάρα πολύ και για να μην τις έχω μελετήσει πάρα πολύ σημαίνει ότι δεν είναι στις top αγαπημένες μου. Τώρα εγώ σήμερα θα σας μιλήσω για αυτές που βλέπω συνέχεια, ξανά και ξανά και ξανά και δεν τις βαριέμαι ποτέ. Ποτέ δηλαδή κάθε μέρα μπορώ να τις βλέπω τη μία μετά την άλλη και να συγκινούμε στον ίδιο βαθμό και να κλαίω. Μιλάμε για τέτοια κατάσταση. Ξεκινάω με το Sleepless in Seattle. Τι τέλειο σενάριο. Tom Hanks και Meg Ryan. Είμαστε τώρα, έχουμε τη Meg... Δεν θυμάμαι τα ονόματα των χαρακτήρων, θα σας λέω τους ηθοποιούς. Έχουμε τη Meg Ryan, η οποία αραβωνιάζεται και έχει μάλλον μια χλιαρή σχέση που πάει για γάμο. Αλλά κάπως ρε παιδί μου κάτι τη χαλάει. Είναι αρβωνιασμένη με το George Pullman, ο οποίος σε εκείνη τη φάση της ταινίας παίζει έναν πολύ ξενέρωτο, άοσμο, φιλάστενο, αρρωστιάρη άντρα, λοιπόν, που μάλλον και αυτός δεν είναι και πολύ μέσα στη σχέση και είναι και αυτός έτσι έχει κρυώσει και δεν του πολύ βγαίνει. Η Meg Ryan είναι δημοσιογράφος και δουλεύει κάπου Νέα Υόρκη νομίζω. Λοιπόν,
Και στην αντίπερα άκρη της Αμερικής, στο Σιάτλ, ζει ο Τόμ Χάνκς, ο οποίος είναι χήρος και του λείπει αφόρητα η γυναίκα του και του λείπει τόσο πολύ που ο γιος του, ο ανήλικος γιος του, ανησυχεί πάρα πολύ για αυτόν και παίρνει τηλέφωνο σε μία εκπομπή στο ραδιόφωνο που την κάνει μία μάλλον ψυχολόγος που δίνει συμβουλές έτσι, στήριξης και εμψύχωσης. Και ο μικρός ο τσακαλάκος παίρνει τηλέφωνο στο ραδιόφωνο για να μιλήσει για τον μπαμπά του και να πει «Ανησυχώ πάρα πολύ για τον μπαμπά μου γιατί δεν μπορεί να ξεπεράσει το πένθος του και είναι καιρός να ξαναδεί, να κοιτάξει τη ζωή του και να προχωρήσει μπροστά. Δεν μπορώ να τον βλέπω έτσι, στεναχωριέμαι». Αυτή την εκπομπή την ακούει η Meg Ryan και παθαίνει τσότσο. Με το που ακούει τον πιτσιρικά να μιλάει στην εκπομπή, κατευθείαν ενεργοποιούνται κάποια πράγματα μέσα στο μυαλό της και τον εγκέφαλό της και θέλει να βρει τον πατέρα αυτού του παιδιού. Για κάποιο λόγο της κάνει ένα κλικ μέσα της, ρε παιδί μου, χωρίς να τον έχει δει τον άνθρωπο. Έτσι, το τηλεφώνημα του πιτσιρικά, του μικρού γιου, της αφυπνίζει κάποια κομμάτια ψυχικά μέσα της και βαράει η διαίσθηση και λέει πρέπει αυτόν τον άνθρωπο να τον βρω εγώ. Πρέπει με κάποιο τρόπο να τον βρω. Και έχουμε αυτή την υπόθεση που η Meg Ryan σαν δημοσιογράφος ξεκινάει να κάνει μία έρευνα για να βρει ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που έχει χειρέψει και έχει βγάλει ένα τέτοιο γιο τσακαλάκι. Και είναι αυτή η υπόθεση της ταινίας που η Meg Ryan προσπαθεί να βρει τον Tom Hanks, να δει τι άτομο είναι, να το γνωρίσει από κοντά. Και φυσικά αυτοί οι άνθρωποι είναι γραφτό τους να γνωριστούν και να ερωτευτούν. Και δίνουν ένα ραντεβού δίνουνε, αφού έχει γίνει μια γνωριμία κλπ. Δίνουν ένα ραντεβού στο πιο εμπορικό και ψηλό, νομίζω, Empire State Building. Και αυτή η ταινία είναι μια ταινία αναφορά σε μια παλιότερη vintage ταινία. Δηλαδή, ας πούμε, η Meg Ryan είναι μια ρομαντική ψυχή που έχει για αγαπημένη της ταινία μια παλιά vintage του παλιού Hollywood, που ένα επίσης ερωτευμένο ζευγάρι δίνει ραντεβού στο Empire State Building. Οπότε και αυτή επηρεασμένη από εκείνη την ταινία δίνει ραντεβού με τον Tom Hanks στο Empire State Building. Και όλο το story είναι αν θα συναντηθούν αυτοί οι δύο και αν θα είναι μαζί. Τα υπόλοιπα να τα δείτε μόνοι σας. Είναι τέλεια. Άλλο να σας το λέω και άλλο να το βλέπετε. Επόμενη. Είναι πάλι με Tom Hanks και Meg Ryan καμιά δεκαετία αργότερα. Late 90s. Και είμαστε στην εποχή πλέον του διαδικτύου, όπου για πρώτη φορά στα χρονικά αρχίζουν και εμφανίζονται τα φαινόμενα των διαδικτυακών γνωριμιών. Και έχουμε ένα τέτοιο love story διαδικτυακό. Εποχές πρώιμου ίντερνετ με τα chat room κλπ. Όπου πάλι έχουμε Meg Ryan και Tom Hanks σε ένα πάρα πολύ ωραίο νοσταλγικό story, βιβλιόφιλο, γιατί αυτή η ταινία είναι και βιβλιόφιλη. Η Meg Ryan έχει ένα βιβλιοπωλείο και είναι λογοδοσμένη, μακροχρόνια δεσμευμένη, πάλι Meg Ryan είναι δεσμευμένη, εδώ έχουμε το τέτοιο, πάλι με έναν είναι μέσα σε μια σχέση που έχει κρυώσει, έχει κρυολογήσει και μπάζει από παντού. Λοιπόν, της έχει περάσει. Και είναι λογοδοσμένη με έναν κάτι, τι είναι αυτός πάλι, και αυτός είναι δημοσιογράφος, παίζει αυτό το story πολύ στη ζωή της Meg, την κινηματογραφική, και έχει ένα βιβλιοπωλείο, έχει ένα φανταστικό βιβλιοπωλείο που λέγεται The Shop Around the Corner, το οποίο είναι ξύλινο του ονείρου
και ειδικεύεται πολύ στα παιδικά παραμύθια και κάνει και πολλά δρόμενα με αναγνώσεις παραμυθιών και θέατρο κλπ. Και έχει 2-3 συνεργάτες που είναι ο ένας πιο αξιολάτρευτος από τον άλλον και τους βλέπεις και λες θέλω να δουλεύω σε αυτό το βιβλιοπωλείο, θέλω να είμαι υπάλληλος της Meg Ryan και θέλω να είμαι στην παρέα της, θέλω να είμαι κομμάτι της ζωής της. Τέτοια φάση. Και έχει πολλά προβλήματα σε εκείνη τη φάση οικονομικά, γιατί ακριβώς απέναντι από το βιβλιοπωλείο της έχει ανοίξει ένα μεγάλο υπερκατάστημα βιβλίων, ένα πολυόροφο μεγαθύριο, από μεγάλο φυσικά όμιλο και είναι, ρε παιδί μου, είναι ακριβώς και η πρώτη δεκαετία που έχουμε αυτή την επιθετική πολιτική της αγοράς που θέλει να βγάλει τελείως από το πεδίο και από την πιάτσα τις μικρές επιχειρήσεις. Έχει και το κομμουνιστικό της περιεχόμενο, δηλαδή η ταινία. Και είναι τώρα η μικρή μαγαζατόρισα, η μικροεπιχειρηματίας του μεροκάματου, του μεροκάματου, που ναι, ήταν της μητέρας της στο κατάστημα, που τα βάνει με το μεγάλο του κεφάλαιο, που είναι απέναντι η μεγάλη, η κορπορατική η επιχείρηση, που είναι ο όμιλος, και τα βάζει με το σύστημα και με το κεφάλαιο, το μεγάλο το κεφάλαιο, όχι το μικρό το κεφάλαιο, το μεγάλο το κεφάλαιο, γιατί και αυτή είχε κεφάλαιο, και αυτή είναι καπιταλιστικό κατάστημα, ρε παιδί μου. Μικροεπιχείρηση δεν θεωρείται καπιταλιστικό, αλλά θα μπορούσε να ήταν μια επιχείρηση που θα γινόταν όλο και μεγαλύτερη, όλο και μεγαλύτερη. Και αυτή, ρε παιδί μου, είχε προοπτικές ανέλυξης. Όχι, ήρθε το μεγάλος καρχαρίας που ήθελε να φάει το μικρό το ψαράκι. Και τα βάζει τώρα με τον αντίπαλό της. Σου λέει ποιος είσαι εσύ και κάνει κινήσεις και κάνει αυτό. Και έχει έναν διαδικτυακό φίλο που κάπως τον ήξερε από πριν και του λέει τα προβλήματά της. Και βρίσκει μεγάλη ανακούφιση σε αυτόν, παιδιά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ανακούφιση βρίσκει σε αυτόν. Γιατί έχει μια ζεστασιά αυτός ο άνθρωπος, μια οριμότητα, μια συναισθηματική οριμότητα και μια οριμότητα γενικότερα που την στηρίζει και την εμψυχώνει. Και έχει και λίγο και το guilty μέσα, γιατί ρε παιδί μου νιώθει άσχημα που συνομιλεί μαζί του ενώ έχει δεσμό. Βέβαια με αυτόν τον διαδικτυακό φίλο δεν παίζει τίποτα ρομαντικό, σε καμία περίπτωση. Όμως η διαίσθησή της λέει ότι κάτι εδώ πέρα τρέχει, κάτι παραπάνω που την κάνει να νιώθει και λίγο ενοχικά. Βέβαια αυτό στην πορεία λύνεται γιατί τα βρίσκουν με τον δικό της, με τον έτσι της και τα βρίσκουν σαν μοντέρνο ζευγάρι ότι η σχέση τους έχει ξεθυμάνει και δεν χρειάζεται να προχωρήσουν μαζί και όλα καλά και ωραία. Το θέμα είναι ότι δεν γνώρισε η Meg Ryan για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, μέχρι και που έκλεισε και το κατάστημά της από αυτήν την κορπορατική μεγάλη επιχείρηση που άνοιξε απέναντί της, δεν γνώριζε ότι ο διαδικτυακός της φίλος που της συμπαραστεκότανε, ότι ήταν ο αντίπαλός της. Δηλαδή τόσο καιρό η Meg Ryan συνομιλούσε διαδικτυακός, τσάταρε με τον εχθρό της. Καταλάβατε με ποιον μιλούσε με τον εχθρό της. Αλλά ούτε και ο Tom Hanks, ο εχθρός της, ήξερε ότι η κοπέλα που συμπαθούσε ήταν η κοπέλα από το απέναντι μικρό βιβλιοπωλείο που ευχόταν το θάνατό του. Τα παιχνίδια της μοίρας. Και αυτό είναι το ρεζουμέ. Η αποκάλυψη της αλήθειας. Και ο Tom Hanks είχε μια ηλίθια σχέση που μάλλον ήθελε να την ξεφορτωθεί. Ήταν και αυτός, ρε παιδί μου, σε ένα άλλο μήκος κύματος που μπορεί να ήταν ο κληρονόμος ενός μεγάλου ομίλου επιχειρήσεων, αλλά στο βάθος του ήταν ένα πολύ απλό και συγκροτημένο άτομο και κουρασμένο από όλη αυτή την κατάσταση, που αποζητούσε έναν πιο ισορροπημένο άνθρωπο στη ζωή του, μακριά από αυτή την κουλτούρα της υπερχλειδής. Και τη συνέχεια μπορείτε να τη φανταστείτε, αν δεν την έχετε δει την ταινία να τη δείτε. Όλα τα γυρίσματα είναι iconic, τα μαγαζάκια που έχουν γίνει τα γυρίσματα υπάρχουν ακόμα. Όποιος πάει Νέα Υόρκη μπορεί να τα επισκεφτεί. Όλα είναι παιδιά για να τα βλέπεις, να συγκινείσαι και να τρως πασατέμπο και να κλαις.
Δεν μπορώ, εγώ είμαι πολύ ρομαντική ψυχή και τρελαίνομαι για τέτοιες ταινίες και τέτοιες ταινίες δεν ξαναβγαίνουν. Δηλαδή δεν έχουν βγει άλλες ταινίες τόσο ρομαντικές και καλογυρισμένες. Και το έχω καημό και είμαι ρομαντική ψυχή. Ο Παπακαλιάτης προσπαθεί να το καταφέρει, αλλά δεν το καταφέρνει σε τέτοιο επίπεδο. Αλλά αυτό αποδεικνύει ότι είναι παιδί το 90s, εκείνων των ταινιών που έχουν αφήσει ιστορία και μας έχουν έτσι κάνει εδώ την καρδούλα. Λοιπόν, προχωράω λίγο αργότερα, 2000-2001 αν δεν κάνω λάθος, και πάμε στην τρίτη ρομαντζάδα που τη βλέπω και συγκινούμε και κλαίω, με πολλά New Age στοιχεία και είναι το Serendipity. Λοιπόν, εδώ θέλω να πάρω τη βοήθεια του Control. Στο Serendipity πρωταγωνιστεί ο John Cusack και η κοπέλα από τη βρικολακίστικη ταινία το Underworld. Πώς τη λένε, η Catherine Bacon. Μισό λεπτό να πάρουμε απάντηση από τον Control. Control, με ακούτε? Με ακούει το Control, δεν φορώ και κόκκινο σακάκι γάμο το και γυαλί. Control, με ακούς? Serendipity. Ποια ήταν η Catherine Bacon... Bacon Bow. Kate. Εγώ πώς την είπα πριν? Καθρίν. Κατερινάκη. Kate. Λοιπόν, Kate Bacon. Αυτά τα Bacon. Bacon Sale. Αυτό. Δεν θα το μάθω ποτέ αυτό το όνομα. Ενώ την ξέρω και την παρακολουθώ την κοπέλα και είναι από τις αγαπημένες μου. Και μία οπτασία. Μία νεράιδα. Ένα ξωτικό. Μία βρικολακίνα με τα όλα της. Δεν μπορώ να συγκρατήσω το επίθετό της. Ο Τζον Κιούζακ τότε στα καλύτερά του, δηλαδή έχεις τον Ντόμ Χάνκς που είναι η γλύκα προσωποποιημένη και η Meg Ryan φυσικά. Έχεις ρε παιδί μου τον Ντόμ Χάνκς που είναι πάστα, που είναι ζαχαρόπαστα, και μετά έχεις τον Τζον Κιούζακ επίσης καρκίνος κι αυτός, ο οποίος ρε παιδί μου σε εκείνη τη φάση στο Serendipity και στο High Fidelity ήταν στα καλύτερά του. Ήταν στα καλύτερά του και μετά τον πήρε κατήφορος. Ενώ η Κετούλα, η Bacon Sale παρέμεινε μία νεράιδα, ένα εξωτικό, που ο Τζον Κιούζακ για κάποιο λόγο δεν τον ακολούθησε η φήμη του. Έτσι, κουσκούς τώρα χολιγουδιανό. Όχι ότι είναι κάποιος άνθρωπος υποχρεωμένος να μένει για πάντα νέος και όμορφος, αλίμονο προς Θεού. Αλλά σαν κουσκούς το σχολιάζω. Και είμαστε τώρα στο Serendipity, εκεί στα Zero, με δεύτερο αντρικό ρόλο έκπληξη, τον τυπά που έπαιζε στο Sex and the City, εκείνον που έπαιζε και στο Greek Fat Big Wedding με τη Μία Βαρντάλος, το Εκοτριαρκίδια. Αυτόν το θυμάστε? Αυτόν. Αυτός βρικόλακας, αγέραστος. Παραμένει ίδιος και παράλλαχτος. Λεβέντης. Serendipity σημαίνει κάτι αυτή η λέξη. Είναι πολύ χριστουγεννιάτικη λέξη και είναι η ευτυχής συγκυρία. Είναι ένα ευτυχές γεγονός της τύχης, μοιραίο, δηλαδή είναι ένα γεγονός που σε φέρνει καρμικό. Είναι ένα καρμικό γεγονός που είναι όμως πάρα πολύ καλότυχο και ευτυχισμένο. Είναι μια ευτυχή συγκυρία. Αυτή η ταινία που έχει και πάρα πολύ μεγάλες δόσεις από New Age, γιατί η κολλητή φιλενάδα της Kate, της πρωταγωνίστριας, ήταν και αστρολόγα ρε παιδί μου και ασχολιόταν πάρα πολύ με το κάρμα, με παλιές ζωές κλπ. Και όλη αυτή η ταινία έχει μια δόση από Κοέλο που θα πει ότι αν είναι κάτι γραφτό να συμβεί θα συμβεί, και αν το θέλει το σύμπαν, αν το θες εσύ, συνομωτεί και το σύμπαν, κάπως έτσι. Και είμαστε τώρα, πάλι το κορίτσι έχει σχέση. Έχουμε τρεις ταινίες που η πρωταγωνίστρια είναι σε σχέση. Και είναι σε σχέση με έναν καλό άνθρωπο. Τώρα τι συνωμοσία είναι αυτή δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, και οι τρεις πρωταγωνίστριες των ταινιών,
Αυτό πρέπει να το ψάξω. Τι κρύβει από πίσω, τι μας κρύβουνε. Λοιπόν, είναι η τρίτη πρωταγωνίστρια που λέτε, που έχει δεσμό με ένα λεβέντι. Γιατί και οι άλλες δύο προηγούμενες πρωταγωνίστριες είχαν καλές σχέσεις με λεβέντες. Με ωραία παλικάρια που τις αγαπούσανε. Τι συμβαίνει, τι μας κρύβουν, τι πίναν αυτές οι κοπέλες, τι στο καλό. Και γιατί πάντα στο σενάριο ήταν οι κοπέλες που ήταν δεσμευμένες σε καλή σχέση και είναι τώρα η Κετούλα, ρε παιδί μου, η Bacon Sale πως τη λένε. Και τι έχει κάνει, έχει πάει και αυτή διακοπές New York, στο New York. Είναι παραμονές Χριστουγέννων, γίνεται πάλι το αδιαχώρητο, ο κακός χαμός. Υπάρχει ένα μαγαζάκι που λέγεται Serendipity, το οποίο είναι καφέ και ανθοπολείο, σαν το δικό μας το μη μελισμόνι, που σας πήγα τις προάλλες. Λέτε να γίνει κάνα τέτοιο μπατακλάν εκεί πέρα, να γίνει κάνα τέτοιο τζέρτζελ, να έχουμε κάνα Serendipity στο καφέ Παύλα Ανθοπολείο, γιατί τέτοιο ήταν εκείνο το μαγαζί. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Ένα καφέ Ανθοπολείο, το Serendipity, όπου εκεί πέρα, ρε παιδί μου, τι γινόταν εκεί παραδίπλα. Εκεί παραδίπλα στην ίδια γειτονιά είχε ένα μεγάλο εμπορικό κέντρο, αλλά από αυτά τα νεοϊορκέζικα, ρε παιδιά, από πολύ χλιδάτα. Άτος, γκάλερι και άνω. Και όλος ο κόσμος για κάποιο λόγο είχε μαζευτεί σε ένα γκισέ γύρω από κάτι γάντια, κάτι μοχέρ γάντια. Τα οποία ήταν πάρα πολύ απαλά και όλοι πηγαίνανε και τα χαϊδεύανε. Και όλοι θέλανε να πάρουν αυτό το τελευταίο ζευγάρι γαντιών. Και ήταν η Κετούλα που το διεκδικούσε και το διεκδικούσε και ένας άλλος κυριούλης για τη γυναίκα του. Και είχε μια φιλονικία για το ποιος θα το πάρει, ποιος δεν θα το πάρει και έρχεται ο υπότης, ο Τζον Κιούζακ. Γεια! Έρχεται ο υπότης ο Τζον Κιούζακ και τη βοηθά στη διεκδίκηση. Και λέει, παρατήστε με, λέει άλλος ο κύριος, τρελή και οι δύο, πάρτε το, χάρισμά σας. Οπότε, ρε παιδί μου, εκείνη τη στιγμή δημιουργήθηκε το κάτι τσικ, μια οικειότητα ανάμεσα στην Κέιτ και στον Τζον Κιούζακ και θεώρησαν ότι σαν σύμμαχοι που γίνανε για μερικά δευτερόλεπτα, λένε, βρε δεν πάμε να πιούμε και ένα καφέ εδώ πέρα γύρω έτσι, να αποφορτιστούμε από αυτή την κοσμοσυρωή. Λένε πάμε να πιούμε ένα καφέ. Και ήπιαν τον ωραιότερο καφέ της ζωής τους, δύο άγνωστοι που γνωρίστηκαν σε ένα εμπορικό κέντρο. Οκ. Και πάνε και πίνουν έναν καφέ και ερωτεύονται παράφορα. Εντάξει, είναι και οι δύο σε σχέση. Ναι, αυτό είναι το τέτοιο, ότι και ο άλλος ήταν σε σχέση. Αλλά πάθανε τσότσο και οι δύο, ήταν ένα ντελούλου. Και τώρα λέει, τι γίνεται, τώρα εμείς εδώ πέρα τι έγινε, κεραυνοβοληθήκαμε, δηλαδή έπαιξε κουμπντεφούντ, ερωτευτήκαμε κεραυνοβόλα, τι θα παίξει εδώ το σκηνικό, τι φάση, ξέρω εγώ, εντάξει. Και λέει, να στο δούμε ψύχρεμα, ρε παιδί μου, δεν τρέχει κάτι, πιούμε τον καφέ μας και θα ευχηθούμε ο ένας τον άλλον τα καλύτερα. Και λέει, αυτός λέει, όχι ρε παιδί μου, εδώ πέρα δημιουργήθηκε κάτι, πρέπει να το πάρουμε σοβαρά, κάτι σημαίνει εδώ πέρα, δεν ερωτεύεσαι έτσι, κουμπντεφούντγα ανά πάσα στιγμή, μήπως να την υπολογίσουμε αυτή τη γνωριμία και να το συζητήσουμε και με τις σχέσεις μας και μήπως κάτι. Αυτή λέει, όχι ρε παιδί μου, είναι λίγο επιπόλαιο. Ξέρεις τι, αν είναι να συμβεί θα συμβεί, του λέει. Άστο λέει, άσε το σύμπαν να αποφασίσει, του είπε εκείνη. Άσε λέει το σύμπαν να αποφασίσει, λέει. Αν είναι το γραφτό μας να είμαστε μαζί, θα το δείξουν οι Ιωνοί. Ποιοι Ιωνοί, βρε κοπέλα μου, της λέει. Ναι, λέει, άσε λέει, θα το δείξουν οι Ιωνοί που σου λέω εγώ, ρε παιδί μου, θα δεις. Και βάζουν δύο στοιχήματα, αυτοί οι δύο βάζουν δύο στοιχήματα. Λοιπόν, στοίχημα νούμερο 1, λέει. Έξω από το Serendipity ήταν ένας πλανόδιος πολιτής βιβλίων και παίρνει η κοπέλα το 100 χρόνια μοναξιάς, το τσιμπάει και λέει, πάρε αυτό το βιβλίο, στο κάνω δώρο. Μέσα στο βιβλίο εγώ θα γράψω μια αφιέρωση. Αυτό το βιβλίο θα το δώσουμε κάπου αλλού. Αν επιστρέψει ξανά στα χέρια σου, θα πει ότι είναι το γραφτό μας. Οκ, λέει. Στοίχημα νούμερο 2. Παίρνει ένα χαρτονόμισμα και γράφει πάνω το τηλέφωνό της.
πάλι το σκορπάει κάπου, το δίνει. Αν λέει αυτό το χαρτονόμισμα επιστρέψει στα χέρια σου, τότε θα είναι το γραφτό μας. Μουρι μουρλέγκο, λέει αυτός, τι μου λες τώρα εσύ? Ναι, λέει, άστο τώρα, λέει, πρέπει να πάρουμε τα σημάδια από το σύμπαν για το αν πρέπει εμείς οι δύο να είμαστε μαζί, να το γραφτό μας, να είμαστε ζευγάρι. Καλά, καλά. Εκείνη τη στιγμή επί τόπου, λέει αυτός, μήπως να τζογάρουμε περισσότερο, ξέρω εγώ, να πατήσουμε, να ανέβουμε στο κτίριο που είναι από εδώ πέρα πάνω και να πατήσουμε τυχαία τα ανσανσέρια και να δούμε αν θα παίξουμε στον ίδιο όροφο. Γίνονται κάτι τέτοια παιχνίδια της μοίρας κλπ. Και γίνεται η πρώτη αποδάρηση ότι αφού δεν συντονίστηκαν οι όροφοι μας, μάλλον πρέπει ο καθένας να τραβήξει το δρόμο του. Και τράβηξε ο καθένας το δρόμο του. Και πέρασαν χρόνια, 2, 3, 4. Και μετά από 2, 3, 4 χρόνια τρώνε τη φλασιά και οι δύο έτσι τηλεπαθητικά, ότι κάτι τους γαργαλάει την καρδιά, κάτι τους πονάει, κάτι τους φύγει, κάτι εδώ πέρα, κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Και τρώει τη φλασιά η κοπέλα, ενώ της έκανε και πρόταση γάμου ο δικός της και τα παρατάει όλα που λέτε. Μετά από 4 χρόνια. Που δεν είχαν καμία επαφή αυτοί οι δύο μεταξύ τους. Ο καθένας πήρε το δρόμο του. Ναι, γιατί στο ενδιάμεσο τι συνέβη? Θα σας λέω το σημαντικότερο. Στο πέρασμα των 2 με 3-4 ετών, 4 κάπου εκεί, ο Τζον Κιούζακ, ενώ είχε προχωρήσει στη ζωή του, ξαφνικά του ερχόντουσαν πίσω τα σημάδια. Έπεσε στα χέρια του το χαρτονόμισμα, κάτι άρχισαν να έρχονται πίσω κάτι σημάδια. Και έπαθε τσότσο, λέει, κάτσε, όπα, εδώ πέρα κάτι γίνεται, δηλαδή λίγο σοκαρίστηκε. Και εκεί που του ενεργοποιήθηκε αυτού νου, τηλεπαθητικά ενεργοποιήθηκε και της Αλληνής στο τσότσο και τρώει τη φλασιά και λέει αυτή θα πάω να τον ψάξω. Μωρή τρελή, μωρή μουρλή, ποιο θα πας να ψάξεις? Έναν τυχαίο που είχατε έναν καφέ μαζί και κεραυνοβοληθήκατε και δεν μιλούσατε μετά από δεν μιλούσατε καθόλου στο διάμεσο και τέλος και βόδου. Ναι, λέει θα πάω να τον ψάξω. Τα μη σας τα πω λίγο, ξέρετε τι ακολουθεί, αλληλοψαχτήκανε και το σύμπαν συνομώτησε για να βρει ο ένας τον άλλον και να είναι μαζί για πάντα. Αυτό, serendipity. Ρε παιδί μου, ωραίες ρομαντικές ταινίες, παραμυθένιες. Αυτό είναι το ωραίο, ότι είναι φαντασία. Είναι όχι ότι δεν μπορούν να γίνουν τέτοια πράγματα στην καθημερινότητά μας, αλλά πολύ σπάνια. Είναι αυτό το στοιχείο του παραμυθιού που σε παραμυθιάζει και σε βάζει σε ένα άλλο κόσμο, σε ένα άλλο σύμπαν. Αυτό είναι το Hollywood που σου δίνει το fantasy. Λοιπόν, το μαγικό, είναι μαγεία, είναι τα ραβδάκια της νεράιδας χτυπάνε παντού και είναι αυτό το Christmas spirit. Αυτό είναι το Christmas spirit. Ότι είναι κάτι τελείως μαγικό και εξωπραγματικό. Και εσύ ρε παιδί μου σαν άνθρωπος έτσι συγκινείσαι και ταξιδεύεις αλλού και τρως ενέσεις ρομαντισμού και κάνεις και τη ζωή σου πιο ρομαντική. Έτσι είμαι εγώ. Με εσείς δεν ξέρω τι είστε. Λοιπόν. Και πάμε τώρα πριν από την τελευταία και αγαπημένη μου, θα κάνω μία αναφορά σεβασμού στο Love Actually, η οποία ρε παιδί μου είναι η πιο διάσημη χριστουγεννιάτικη και από δίπλα θα βάλω και το Holidays με τον Jude Law. Μία αναφορά Kate Winslet, Jude Law και την άλλη τη φιλενάδα μας που αποσύρθηκε, πώς τη λένε, ποια μωρέ, αυτή που παίζει στο κάτι τρέχει με τη Μέρη. Cameron Diaz. Το βρήκα, λοιπόν. Αυτές οι δύο ταινίες τις αναφέρω ότι έχουν μείνει σαν κλασικές. Love Actually και το Holidays. Το Holidays είναι η τράμπα δύο σπιτιών. Είναι πάρα πολύ έξυπνο σενάριο, πιο απλό, πιο ρεαλιστικό και πιο αληθινό. Είναι ρε παιδί μου δύο κοπέλες, η μία στην Αγγλία και η άλλη στην Αμερική, που έχουν λίγο σκυλοβαρεθεί και θέλουν να αλλάξουν ρουτίνα και έρχονται σε συνεννόηση μεταξύ τους μέσω μάλλον κάποιας πλατφόρμας ανταλλαγής κατοικιών για να κάνουν αμοιβαία ανταλλαγή διαμονής και να μην έχουν έξοδα διαμονής.
Οπότε κάνουν αυτή την τράμπα, η μία να πάει να μείνει στο σπίτι της άλλης για να κάνουν διακοπές Χριστουγέννων και να ξεσκάσουν λίγο. Οπότε ρε παιδί μου, αυτή η αλλαγή τους βοηθά και στην προσωπική του ζωή, γιατί γίνεται κάτι, ένα τσικ καλοτυχίας και υπάρχει μια εύνοια. Η μεν ευνοείται που πηγαίνει στην Αγγλία και η άλλη ευνοείται που πηγαίνει στην Αμερική και αυτό τους φέρνει και μια ευτυχέστερη αργότερα προσωπική ζωή, ανάλογα με τις γνωριμίες που κάνουν. Πάρα πολύ όμορφο, πιο ρεαλιστικό, πιο αληθοφανές και πιο ριλαξάτο θα πω. Δεν ήταν σούπερ ρομαντικό έτσι, εξωπραγματικό και παρεμυθένιο σαν αυτές τις τρεις που ανέφερα. Είναι πιο βατό, γιατί είναι και λίγο αγγλική παραγωγή. Όπως και το Love Actually που είναι αγγλική παραγωγή, που είναι κωμωδία, είναι ρομαντική κωμωδία, με ιστορίες ρε παιδί μου διαφορετικές, αυτοτελείς ιστορίες ανθρώπων. Τι συμβαίνει όταν τα Χριστούγεννα πραγματοποιείται η πιο τρελή ευχή σου. Οπότε έχουμε κάποιες ιστορίες ανθρώπων που αυτό που λαχταράνε περισσότερο από τα Χριστούγεννα τους συμβαίνει. Και είναι όλες οι ιστορίες λίγο πολύ κωμικές. Έχω πολύ καιρό να τη δω, για κάποιο λόγο όλο λέω θα την ξαναδώ και όλο μου διαφεύγει, γιατί πάντα με κερδίζει η επόμενη ταινία που είναι η ταινία της καρδιάς μου και είναι η ταινία που φωνάζει Χριστίνα. Αν είμαι εγώ ένας χαρακτήρας, είμαι αυτός ο χαρακτήρας. Είμαι το Elf από την ταινία Elf. Αυτό είναι. Λοιπόν, έχουμε τον Will Ferrell, που είναι ένας μεγαλομπεμπές, είναι ένας μαντράχαλος, 2 μέτρα, ψηλός και τσουποτός, ο οποίος βρίσκεται σε έναν μόνιμο παλιμπεδισμό. Η ταινία είναι συμβολική, είναι αλληγορική, παρόλο που είναι εντελώς παραμύθι. Καταλαβαίνεις από πίσω ότι υπάρχει μια θλίψη, η θλίψη των χαμένων παιδικών χρόνων του παιδιού που δεν έχει ζήσει την οικογένεια, έχει ζήσει την ορφάνια και δεν μπορεί να ενηλικιωθεί και κρατάει μέσα το παιδάκι μέσα του, γιατί αποζητά τον μπαμπά του. Λοιπόν, και έχουμε τώρα τον Will Ferrell, ο οποίος είναι ένα παιδάκι σε ορφανοτροφείο και κατά λάθος μπαίνει μέσα στο σακίδιο του Άι Βασίλη. Ο Άι Βασίλης έχει επισκεφτεί ένα ορφανοτροφείο και ένα μωράκι από το ορφανοτροφείο τρουπώνει μέσα στο σάκο του Άι Βασίλη και ταξιδεύει στο Βόρειο Πόλο και τον υιοθετούν τα ξωτικά. Τον υιοθετούν τα ξωτικά, τα οποία όλα έχουν μέσο όρο ύψους το 1,10 άντε και 1,20. 1,10. Όλοι λοιπόν είναι σε διαστάσεις παιδικές και υιοθετούν τον μπέμπι, ο οποίος μεγαλώνει και γίνεται ο Will Ferrell. Και μάλιστα μεγαλώνει απότομα, γιατί τα μπισκότα που τρώνε εκεί στο Βόρειο Πόλο, γιατί κοιτάω εδώ πέρα, τα μπισκότα που τρώνε στο Βόρειο Πόλο είναι μαγικά. Και τα παιδιά μεγαλώνουν μέσα σε 1 χρόνο και μέσα σε χρόνο γίνονται από μωρά ενήλικες, αλλά με νοημοσύνη μωρού και ψυχοσύνθεση μωρού. Και αυτό το μωρό που μεγαλώνει απότομα είναι ο Will Ferrell, ο οποίος μεγαλώνει εξωτικό, νομίζω ότι είναι εξωτικό δηλαδή, νιώθει ότι είναι εξωτικό. Και δεν μπορεί να καταλάβει τη διαφορά που όλα τα εξωτικά του φτάνουν μέχρι το γοφό. Μην πω μέχρι το μπαλάκι, μέχρι το δεξί του αρκίντι. Όλα τα εξωτικά του φτάνουν μέχρι το αρκίντι του και αυτός δεν μπορεί να καταλάβει τη διαφορά του. Τι καταλαβαίνω εγώ, γιατί διαφέρω από σας, εξωτικό είμαι κι εγώ, δεν καταλαβαίνω. Και τον μεγαλώνει ο μπαμπάς ξωτικός του, που τον παίρνει στα γόνατά του και είναι αυτός ένας γιγαντιαίος μπέμπης στα πόδια του μικροσκοπικού μπαμπά του. Και περισσεύει από παντού, περισσεύει από τις καρέκλες, περισσεύει από τα κρεβάτια, περισσεύει από τους καναπέδες, από τις πολυθρόνες. Και ενώ είναι στο Βόρειο Πόλο σε ένα μαγικό κόσμο, κανείς δεν φρόντισε να του φτιάξει ένα σπιτάκι στα μέτρα του. Αυτός επέμενε να στριμώχνεται στα μικροσκοπικά σπίτια, στα κοκλόσπιτα των εξωτικών, ρε παιδί μου. Αχ, και μεγαλώνει σε εξωτικό και νιώθει εξωτικό. Και τι γίνεται τώρα, τα εξωτικά σαν μαγικά πλάσματα έχουν υπερφυσικές ικανότητες
και είναι υπερπαραγωγικά, δηλαδή στην κατασκευή των παιχνιδιών είναι, δηλαδή μιλάμε μέσα σε μία ώρα το κάθε εξωτικό μπορεί να κατασκευάσει και 100 παιχνίδια ή και 1000 παιχνίδια. Αυτός όμως επειδή είναι άνθρωπος είναι πιο αργός στις δεξιότητές του και είναι λίγο πίσω στην παραγωγική διαδικασία, δεν το έχει. Λοιπόν, παρόλα αυτά, όταν θα μπει στον κόσμο των ανθρώπων, εκεί θα καταλάβει, εκεί θα φανεί η διαφορά, ότι μέσω της εξάσκησής του έμαθε και αυτός απέκτησε και αυτός ταχυδακτυλουργικές δεξιότητες στις κατασκευές και στις χειροτεχνίες. Έρχεται λοιπόν εκείνη η μαύρη μέρα που ο μπαμπάς εξωτικός πρέπει να του πει την αλήθεια, να του αποκαλύψει την αλήθεια ότι παιδί μου πρέπει να σου το πω, είσαι υιοθετημένος. Και αυτός λέει, μα δεν καταλαβαίνω, γιατί είμαι υιοθετημένος, δεν είμαι εγώ εξωτικό. Και ας παιδί μου καταλαβαίνεις, υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά ρε παιδί μου, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν το αντιλαμβάνεσαι ότι το DNA σου λέει κάτι άλλο. Δεν είσαι εξωτικό, είσαι άνθρωπος, είσαι ξέρω εγώ 2 μέτρα ψηλότερος από εμάς, κάτι περίεργο παίζει, είσαι ένας γίγαντας. Και του δίνει κάποιες οδηγίες της κακιάς ώρας. Εν τω μεταξύ ο κόσμος των εξωτικών εκεί του Βορείου Πόλου είναι όλος μια μακέτα, είναι όλος ένα κουκλόσπιτο, είναι τα πιο όμορφα σκηνικά σε ταινία. Και του δίνει οδηγίες για να φύγει από το Βόρειο Πόλο και να πάει να αναζητήσει τον μπαμπά του. Και σκάει μύτη, μάλλον στο Empire State Building, και σκάει μύτη στο γραφείο του πατέρα του, ο οποίος ήταν μεγαλοεκδότης και συγκεκριμένα παραμυθιών, ο οποίος είναι ένας επιχειρηματίας, ένας μεγαλοεκδότης, και πάει αυτός, ένας τεράστιος άνθρωπος με στολή ξωτικού, δηλαδή εμφανίζεται στη Νέα Υόρκη με τη στολή ξωτικού, και του λέει «Γεια σου, είμαι ο γιος σου». Και όλοι τον περνάνε για έναν άνθρωπο που το έχει σκάσει από το ίδρυμα. Έναν άνθρωπο με νοητική στέρηση που το έχει σκάσει ο καημένος από το ίδρυμα, και πάει αυτό στο χαμένο και λέει «Παιδί μου, είσαι βλαμμένο. Τι μου λες εσύ?» Ο καημένος επιμένει τόσο πολύ που κάνουν τεστ πατρότητας και όντως αποδεικνύεται ότι είναι ο γιος του και έχει πάθει σόκα αυτός. Και λέει «Το παιδί μου δεν είναι καλά». Και τον μπαίνει στο σπίτι του. Και τον μπαίνει στο σπίτι του το μαντράχαλο, ο οποίος συνεχίζει να φέρεται σαν παιδί, και ο καημένος ο άνθρωπος νομίζει ρε παιδί μου ότι έχει νοητική στέρηση. Μη σας τα απολογώ, ο Will Ferrell θα συνεχίσει στη ζωή του να είναι παιδί, ένα μεγάλο παιδί, και θα πρέπει να μάθει και να αποστηθίζει τις συνήθειες των ενηλίκων, και θα πρέπει σε ένα μικρό χρονικό διάστημα να λάβει ταχύρυθμα μαθήματα ενηλικίωσης. Γιατί αφού ζούσε για χρόνια στο Βόρειο Πόλο, στο χωριό των Ξωτικών, έμεινε παιδί γιατί κράτησε την παιδικότητά του. Και παρόλα αυτά βρήκε τα πατήματά του και βρήκε και τον έρωτα και τη σύντροφο της ζωής του και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Και δείχνει ακριβώς τον αγώνα ενός ανθρώπου που είναι για πάντα παιδί, αλλά θέλει να μπει και στον κόσμο των ενηλίκων και να γίνει αποδεκτός με τον ψυχισμό που έχει. Δηλαδή και να οριμάσει και να φερθεί σαν όριμος ενήλικας που μπορεί να αναλάβει ευθύνες και υποχρεώσεις και να σταθεί με αξιοπρέπεια μέσα στον κόσμο των μεγάλων, αλλά ταυτόχρονα να κερδίσει τον αγώνα και τη μάχη, να αγκαλιάσουν οι υπόλοιποι και να αποδεχτούν την αθωότητά του και την παιδικότητά του. Και αυτό έχει μια μεγάλη αλληγορία μέσα του, γιατί είναι ο αγώνας πάρα πολλών ανθρώπων εκεί έξω. Δεν είναι μόνο ένας φανταστικός χαρακτήρας, ο Elf δεν είναι μονάχα ένας φανταστικός χαρακτήρας που βγήκε από το Βόρειο Πόλο. Είναι ένας άνθρωπος που μοιάζει με πάρα πολλούς άλλους ανθρώπους που ζουν σε έναν κόσμο εχθρικό, που θέλουν οι ενήλικοι να είναι κάπως αλλιώς. Και αυτό είναι η πιο συγκινητική ταινία. Τελεία. Αυτή την ταινία μια φορά είχαμε μαζευτεί και είχαμε κάνει σουαρέ ταινιών. Είχαμε κάνει Christmas night με κάτι παλιές φίλες.
Ήταν πάρα πολύ όμορφη βραδιά και είχαμε μαζευτεί αρκετά άτομα σε μια πολύ ωραία και γλυκιά ατμόσφαιρα και κάναμε Christmas night και βάλαμε να τη δούμε. Λοιπόν, και ήταν στην παρέα 2 ψυχούλες που είχαν κάποια βιώματα αντίστοιχα και έβλεπαν την ταινία για πρώτη φορά. Και μαγεύτηκαν, όχι απλά μαγεύτηκαν, για να σας δείξω πόσο σημαντική ταινία είναι και γιατί αλήθειες μιλάει με αυτόν τον χαζό και ανόητο τρόπο, τον παιδικό τρόπο, πόσο χτυπάει έτσι φλέβα. Και οι κοπέλες λυγίσανε και ταυτίστηκαν με το χαρακτήρα. Λοιπόν, αυτά να τη δείτε, αν δεν την έχετε δει, είναι η ταινία που πρέπει να δεις στη ζωή σου. Για μένα είναι μια ταινία που έχει πολύ βαθιές αλληγορίες. Οι άλλες που σας είπα, οι προηγούμενες, ήταν ρε παιδί μου αέρα πατέρα. Εννοείται πως ήταν εξωπραγματικά παραμυθένιες και επιστημονικής φαντασίας κατά έναν τρόπο. Ήταν τραβηγμένες από τα μαλλιά, έχοντας αυτή τη χρυσόσκονη των Χριστουγέννων. Το Elf όμως έχει αυτό χτυπάει πολύ βαθιές αλήθειες. Γι' αυτό λοιπόν και αγγίζει και θα αγγίζει για πάντα τις καρδιές όλων και θα είναι η καλύτερη χριστουγεννιάτικη ταινία όλων των εποχών για μένα. Η καλύτερη όλων των εποχών. Τα φιλιά μας στο Will Ferrell που μας χάρισε αυτή την ταινία. Δεν θα υπήρχε ποτέ για μένα καλύτερος ναρκωτής ενός τέτοιου ρόλου. Αυτό, παιδιά, καλά Χριστούγεννα, συγκινητικά, με πολύ χρυσόσκονη, Christmas spirit, το παιδί μέσα μας όχι απλά να ζει, να κυριαρχήσει. Αυτό θα πω. Πάρτε λίγη χρυσόσκονη. Χρόνια πολλά. Να έχετε τα καλύτερα Χριστούγεννα της ζωής σας, της μέχρι τώρα ζωής σας. Και κάθε χρονιά από εδώ και πέρα, κάθε Χριστούγεννα, κάθε φορά να είναι τα καλύτερα της ζωής σας. Βάλτε και εσείς το χεράκι σας, ξέρετε εσείς. Γεμάτα αγάπη και υγεία και τα δύσκολα να φεύγουν νεράκι. Και να γινόμαστε και καλύτεροι άνθρωποι, έτσι. Να το θυμόμαστε αυτό. Πρέπει. Απαραίτητος. Ευχαριστώ για όλα. Ευχαριστώ για όλη την πορεία. Μέχρι εδώ. Θα τα πούμε στα επόμενα βιντεάκια που θα είναι όχι καθημερινά, θα είναι με τους χρόνους μας ριλαξάτα, τα καμπανάκια για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και είμαστε και κοντά στους 10.000. Και είμαστε κοντά στους 10.000 και φαίνεται σαν ψέμα, σαν όνειρο. Φαίνεται σαν ψέμα. Βέβαια να πούμε ότι όπως το κάνω και εγώ που κάνω πάρα πολλές εγγραφές και στηρίζω άλλα κανάλια, κάνω την εγγραφή για να στηρίξω, αλλά πάντα δεν έχω τον χρόνο να παρακολουθήσω. Όπως συμβαίνει και με το δικό μου κανάλι, έρχονται πολλοί άνθρωποι να με στηρίξουν, αλλά δεν βρίσκουν τον χρόνο να καθίσουν να δουν τα βίντεο. Οπότε υπάρχει μια έτσι ανισορροπία ανάμεσα στις προβολές και στις εγγραφές, αλλά είναι κάτι που το κάνω και εγώ και το καταλαβαίνω και μετράει η πρόθεση και η ζεστή καρδιά. Οπότε ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστώ από καρδιάς. Όλα να σας έρχονται στο δεκαπλάσιο. Όλα. Φιλιά πολλά και είμαστε σε επικοινωνία. Εδώ, τα λέμε, θα συνεχίζουμε. Απλά καλά Χριστούγεννα. Να με χαίρεστε κιόλας, Χριστίνα. Να σας χαίρομαι κι εγώ. Συνονόματι όλοι. Φιλιά πολλά.